Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορεί κάποιος να βοηθήσει στη μετάφραση του GNOME. Στη διεύθυνση gnome.gr μπορεί να δει κανείς την κεντρική ιστοσελίδα του GNOME. Στο link συμμετοχή θα δει με εικόνες όλα τα βήματα. Καταρχήν αυτό που πρέπει να γίνει πρώτα είναι να εγγραφεί στη λίστα αλληλογραφίας. Βλέπουμε εδώ πέρα τις συχνές ερωτήσεις που μπορεί κάποιος να έχει έτσι ώστε να εγγραφεί. Παρακάτω υπάρχουν τα πεδία εγγραφής με τα στοιχεία που απαιτούνται. Βάζοντας τα και πατώντας subscribe γράφεστε στη λίστα αλληλογραφίας για να λαμβάνετε τις πληροφορίες από την κοινότητα. Πάμε τώρα. Στην σελίδα της συμμετοχής θα δείτε με εικόνες πώς μπορεί κάποιος να εγγραφεί και να συμμετάσχει στις μεταφράσεις του GNOME. Αν είστε οπτικός τύπος θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τώρα και στο βίντεο πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Στην ιστοσελίδα που βλέπετε θα υπάρχει και κάτω στις πληροφορίες. Πρέπει να κάνετε την εγγραφή σας. Εφόσον κάνετε την εγγραφή σας μπορείτε να συμμετάσχετε. Εγώ θα μπω με τα δικά μου στοιχεία για να δούμε πώς γίνεται η διαδικασία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να μπείτε στις γλώσσες και να κάνετε join στην ελληνική ομάδα. Εγώ επειδή είμαι ήδη μες στην ομάδα θα πατήσω στο Teams, στις ομάδες δηλαδή, θα επιλέξω την ελληνική. Ωραία. Και τώρα εδώ πέρα βρίσκονται σε ομαδοποιημένα το user interface, γραφική διαπαφή και η τεκμηρίωση. Πάμε λίγο στην γραφική διαπαφή να δούμε πώς μπορεί να γίνει η μετάφραση. Εδώ βλέπετε όλα τα αρχεία της γραφικής διαπαφής. Με κόκκινο είναι τα μετάφραστα και με πορτοκαλί είναι αυτά που χρειάζονται αναθεώρηση. Τα strings δηλαδή που χρειάζονται αναθεώρηση. Βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλά αρχεία που χρειάζονται να δουλευτούν. Εγώ θα διαλέξω ένα, παράδειγμα εδώ πέρα το Quadra Puzzle, για να δούμε πώς γίνεται η διαδικασία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να δεσμεύσετε το αρχείο. Πώς γίνεται αυτό? Βλέπετε εδώ πέρα Reserve for Translation που λέει, πατάτε Submit και ουσιαστικά έχετε δεσμεύσει το αρχείο. Το κατεβάζετε τοπικά στο δίσκο σας. Ωραία, αποθήκευση. Και θα ανοίξετε κάποιο πρόγραμμα το οποίο κάνετε τις μεταφράσεις. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ το G-Translator, εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το PO-Edit ή το Localize ή οτιδήποτε άλλο θέλετε. Ανοίγει λοιπόν με το G-Translator, φιλτράρω να δω τα μετάφραστα που είναι πρώτα, ή αυτά που χρειάζονται αναθεώρηση, το αλλάζω, το σώζω και τώρα να δούμε πώς θα γίνει, πώς θα ανεβάσω αυτό το αρχείο έτσι ώστε να το ελέγξουν. Λοιπόν, ψάχνω το αρχείο, το βάζω να ανέβει, αφήνω κάποιο σχόλιο αν χρειάζεται και πρέπει να σταλεί σίγουρα ένα email στην λίστα έτσι ώστε οι διαχειριστές να δούνε και να το αποδεχτούν.